άκουσες αυτό? Κάποιος σε μαμούλησε. Μήπως είναι ο μαλάκας ο κλέφτης? Πω, τι σκατά, φασολάκι έφαγε πρωινιάτικα. Ναι, πράγματι, ξεκολλιάστηκε ο Καριόλης. Αν δεις το δρομήλο, δώστε το χαρτί για κολόχαρτο. Είδες το πορδίλο? Πού? Χέζει το θάμνο. Δεν το βλέπω. Το μυρίζω όμως. Πού είναι? Σκουπίζεται στον άλλο θάμνο. Έρχεται για να μας έρθει. Θέλω τη βοήθειά σου να διώξουμε το βρωμιάρι. Πρέπει να πεις μη χέζεις κλέφτη. Πάμε να το γαμίσουμε. Θέλω μη χέζεις κλέφτη. Μη χέζεις κλέφτη. Μη χέζεις κλέφτη. Ωραία, πως με βιάζανε.